Γεια σας και πάλι. Σε αυτόν τον χώρο έχω πάρα πολλές ροδιές που πάντα σκάνε τα ρόδια. Μάλλον ήταν άγριες γι' αυτό. Κάθε χρόνο εμβολιάζω μερικές και σας έχω δείξει πέρσι κάποιες. Σήμερα θα εμβολιάσω μερικά πάλι εδώ, άλλα με καλέμι, ένα με σχιστό και ένα με λεκανίκι. Σε αυτό εδώ τον κορμό θα βάλω 2 καλέμια γιατί είναι αρκετά χοντρός. Με κλαδιά, πάντα από το Φεβρουάριο φυλαγμένα στο ψυγείο, ετοιμάζω 2 εμβόλια με το γνωστό μας τρόπο. Κόβω 2 κλαδιά 15 με 18 εκατοστά περίπου, κρατάω 2 σερές μάτια από την πάνω μεριά και από κάτω κάνω 5-6 εκατοστά ένα φάλτσο για να μπει στην φλούδα το υποκειμένο. Έτσι είναι διαμορφωμένα στο τέλος τα εμβόλια. Μετά κάνω ένα σχίσιμο κάθετα στον κορμό, ανασηκώνω με προσοχή δεξιά και αριστερά την φλούδα και βάζω ανάμεσα το καλέμι ή από τη μια μεριά. Δεν έχει σημασία, αρκεί να εφάπτεται καλά. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη μεριά του κορμού. Μετά τυλίγω καλά με ταινία γύρω-γύρω τα εμβόλια για να μην χάνουν υγρασία και στεγνώσουν. Για τον ίδιο λόγο βάζω πάστα εμβολιασμού στη βάση στα καλέμια αλλά και στην κορυφή τους. Στο τέλος τα σκεπάζω με πλαστική και μετά με χάρτινη σακούλα. Στο λεπτό κλαδί δίπλα θα κάνω όπως συνηθίζεται σε αυτή τη διατομή εμβολιασμό με σχιστό. Οπότε ετοιμάζω ένα καλέμι λαξεύοντάς το και από τις 2 μεριές σαν σφίνα. Φυσικά οι τομές πρέπει να είναι ηλίες εντελώς σε όλα τα εμβόλια που ετοιμάζουμε για να εφάπτονται καλά στον κορμό. Μετά σκίζω κάθετα το υποκείμενο με πολύ προσοχή γιατί το ξεράφι δεν αστείευεται. Η τομή να είναι ίσια εντελώς για να έρθει σε απόλυτη επαφή με το καλέμι. Να όπως εδώ. Τώρα πέστε μου ένα λόγο να μην πιάσει το εμβόλιο με τέτοια επαφή που έχει γίνει. Μετά τα ίδια και εδώ, καλό δέσιμο με ταινία και από πάνω πλαστική και χάρτινη σακούλα όπως πριν. Σε ένα άλλο κορμό εδώ δίπλα είχα σκοπό να βάλω ένα καλέμι και ένα λεκανίκι. Λεκανίκι για όσους δεν ξέρουν είναι όταν κόβουμε ένα κλαδί που να έχει παρακλάδι και θα εκμεταλλευτούμε τα μάτια από το παρακλάδι. Αφού μέσα στη φλούδα θα μπει το κλαδί που θα έχουμε κόψει στη μέση όπως εδώ. Όταν όμως δοκίμασα να τα βάλω, η φλούδα του διπλανού κορμού δεν σηκωνόταν με τίποτα. Και έτσι το εγκατέλειψα φοβούμενος ότι δεν θα πιάσει. Όμως θα σας δείξω ένα λεκανίκι που έβαλα πέρσι τον Ιούνιο εδώ δίπλα. Ετοίμασα το εμβόλιο, έσυσα τον κορμό και το έβαλα μέσα με τον τρόπο που βλέπετε. Σκέπασα μετά με πλαστική και χάρτινη και αργότερα όταν διαπίστωσα ότι έπιασε, έκοψα λίγο τον κορμό για να ανακόψω τους χυμούς ώστε να δυναμώσει το εμβόλιο. Όταν ήρθα και τα άνοιξα, τα περσινά έχουν φύγει ήδη πολύ. Τα φετινά έχουν πιάσει όπως βλέπετε όλα. Και τα 2 καλέμια και το σχιστό και πάνε μια χαρά. Αργότερα έχουν αναπτυχθεί περισσότερο. Όμως και το περσινό λεκανίκι δεν πάει πίσω, πέταξε και αυτό. Και ενώ εγώ φροντίζω αυτά, η πεθερά μου έδειξε κάποιο δέντρο που είχα ξεχάσει ότι τον μπόλιασα τον Απρίλιο. Με αγωνία το άνοιξα νομίζοντας ότι θα έχει καεί από τον καύσωνα που έκανε τον Ιούλιο. Αλλά δεν καταστράφηκε εντελώς. Έχει βέβαια πάθει ζημιά. Θα επανέλθει όμως σίγουρα αργότερα. Άλλα 4 δεντράκια λοιπόν φέτος είναι έτοιμα εδώ. Θα συνεχίσω και του χρόνου όμως γιατί υπάρχουν ακόμη πολλά άγρια δέντρα και γεμίζει ο τόπος σκασμένα ρόδια. Μέχρι τώρα τα έτρωγαν οι κότες, τώρα γεμίζει ο τόπος. Εδώ θα σας αφήσω και σήμερα. Δεν θα ανεβάσω άλλη ροδιά γιατί νομίζω ότι θα σας κουράσω στο τέλος. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.